Λόμι. Έχεις έρθει ένα μήνα στην Κερκυρά. Και πότε θα φύγεις τώρα? Όποτε έχει καλό καιρό να πάω πολύ μπόρ. Το καλοκαίρι μου, μπορεί και ζέστη. Να μην είναι κύρα και σου φαίνει οι καρχαρίες. Και έρχονται οι καρκαρίες και τρώνε το μούτσο σου. Το μεγάλο. Μην άρες καθόλου. Μην άρες καθόλου. Μην άρες εσύ. Έχει γκαμίτσι. Έχεις γαμίσει. Πιάνε. Ποια σπιτιάρα. Πιάνε. Ποια να βρω. Ποια σπιτιάρο ρε. Ποια βρωμιάρα έχεις γαμίσει πάλι. Έλα ρε που γελάς όλη μέρα. Πούτα. Πιάνω ρε. Μία από το Πασίδα. Από εκείνη. Ούκι, από την Κέρκυρα. Από πού. Αλβανία. Σου λέω από το Πασίδα και μου λέει όχι μου. Αυτό. Δεν πιάνει και σήμα άμα τους πεις πάνω το βαθώ εκεί πέρα για να πιάνει σήμα. Ναι δεν μαμάει. Ωραία, τώρα δηλαδή εσύ πότε θα φύγεις? Όποτε έχει καλό καιρό να μην κάνει καρχαρίες. Α, εσύ τώρα είσαι Αλβανός δηλαδή, Καθαρό όχι μπαθαντό. Οι Αλβανοί κλείνονται. Όλη μέρα. Κάνουνε μπάνια οι Αλβανοί. Ναι. Πότε. Πότε. Όποτε έχει καλό καιρό στη θάλασσα να μπεις μέσα, Φάτσα που έχεις. Πλατσουκομούτρικια. Τα μαλλιά σου πόσο καιρό έχεις να τα πλύνεις? Τα μαλλιά σου πόσο καιρό έχεις να τα πλύνεις? Ωραία, το μαλλί πόσο καιρό έχεις να τα πλύνεις? Να σκεφτεί γιατί είναι αργός. Ωμωρέ, πλώμη. Πλώμη. Πλωμάρι. Σηκώσε τα βρωμόπαδαρά σου. Το βρωμοκισό μπαλό σου. Σε κάνουμε